Τα φύλλα δάφνης δεν είναι μόνο για τη μαγειρική. Πολλοί τα έχουμε βάλει σε κατσαρόλες, αλλά λίγοι ξέρουν τα φυσικά ωφέλη που κρύβουν. Όσοι παρακολουθούν το κανάλι μας, το ξέρουν ήδη καλά. Έχουμε μοιραστεί αρκετά θαύματα με δάφνη. Όμως, σε αυτό το βίντεο θα δεις κάτι διαφορετικό. Τι συμβαίνει όταν βάλεις ένα φύλλο κάτω από το πέλμα σου πριν κοιμηθείς. Ένα παλιό κόλπο που οι γιαγιάδες μας γνώριζαν και που ήρθε η ώρα να το μάθεις κι εσύ. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Γιατί να βάλεις φύλλα δάφνης κάτω από το πέλμα? Η δάφνη περιέχει ευεργετικά συστατικά που απορροφώνται από το λεπτό δέρμα των πελμάτων και διαχέονται στο σώμα. Δεν είναι μόνο το άρωμα, είναι και η δράση. Τα φλαβονοειδή και οι τανίνες που περιέχει ενισχύουν την αντιβακτηριακή της ιδιότητα, ενώ παράλληλα προσφέρουν χαλάρωση και ηρεμία. Πώς να το κάνεις? Βήμα-βήμα. 1. Πάρε ένα καλά αποξηραμένο φύλλο δάφνης χωρίς σκισίματα. 2. Βρέξε ελαφρώς στο πέλμα σου, όχι πολύ, απλώς για να κολλήσει καλύτερα. 3. Τοποθέτησέ το στο κέντρο του πέλματος με την καλή πλευρά προς το δέρμα. 4. Φόρεσε μια βαμβακερή κάλτσα για να μείνει σταθερό όλο το βράδυ. 5. Άφησε το να δράσει μέχρι το πρωί. Πολλοί νιώθουν ζεστασιά, χαλάρωση ή ανακούφιση. 6. Επανέλαβε για μερικές νύχτες και παρατήρησε τη διαφορά. Για ένα έξτρα κόλπο, αν θέλεις να κολλήσει καλύτερα, μπορείς να βάλεις λίγη ουδέτερη κρέμα στο πέλμα πριν τοποθετήσεις το φύλλο. Τα ωφέλη της δάφνης κάτω από τα πέλματα. 1. Χαλάρωση και μείωση του στρες. Το άρωμα της δάφνης χρησιμοποιείται στην αρωματοθεραπεία για την ηρεμιστική του δράση. Τοποθετώντας ένα φύλλο κάτω από τα πέλματα πριν τον ύπνο, βοηθάς το νευρικό σου σύστημα να χαλαρώσει και να αποφορτιστεί. 2. Καλύτερος ύπνος. Η φυσική μυρωδιά της δάφνης διευκολύνει την έλευση του ύπνου και συμβάλλει σε πιο βαθιά και ξεκούραστη νύχτα. Μπορείς να βάλεις το φύλλο είτε κάτω από το πέλμα είτε κάτω από το μαξιλάρι. 3. Αποτοξίνωση του οργανισμού. Η δάφνη έχει ήπια αποτοξινωτική δράση. Σε επαφή με το δέρμα βοηθά στην απομάκρυνση των τοξινών και στην τόνωση της κυκλοφορίας. Γι' αυτό το πρωί καλό είναι να πλένεις καλά τα πόδια σου. 4. Ανακούφιση από μυϊκούς και αρθριτικούς πόνους. Χάρη στις αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές της, η δάφνη μπορεί να μειώσει την ένταση στους μυς και να απαλύνει πόνους στις αρθρώσεις. Ιδανική μετά από έντονη άσκηση ή σε περιπτώσεις ρευματισμών και αιμινοπαυσιακών πόνων. Κι όμως, η δάφνη δεν σταματά στα πέλματα. Μια απλή φύλλινη μαγεία μπορεί να προσφέρει πολλά περισσότερα από ό,τι φαντάζεσαι. Αν θέλεις να μεγιστοποιήσεις τα ωφέλη της, δες 3 ακόμη τρόπους να τη χρησιμοποιήσεις. 1. Έγχημα δάφνης για χαλαρωτικό ποδόλουτρο. Βράσε 3 με 4 φύλλα δάφνης σε ζεστό νερό για 10 λεπτά. Μπορείς να προσθέσεις και μια σταγόνα αιθέριο έλαιο λεβάντας ή δάφνης για έξτρα χαλάρωση. Ρίξε το έγχημα σε μια λεκάνη και βύθισε τα πόδια σου για 15 λεπτά. Ιδανική στιγμή για μουσική, βιβλία ή απλώς σιωπή. 2. Φύλλα δάφνης κάτω από το μαξιλάρι για ήρεμο ύπνο. Τοποθέτησε ένα καλά αποξηραμένο φύλλο κάτω από το μαξιλάρι σου. Το άρωμά του βοηθάει το μυαλό να κατεβάσει διακόπτες και να βυθιστείς σε βαθύ ξεκούραστο ύπνο. Και μιας και το έφερε η κουβέντα, να υπενθυμίσω σε όσους δεν το γνωρίζουν πως στο κανάλι μας υπάρχει αναλυτικό βίντεο σχετικά. Σου προτείνω να το δεις. Ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται από κάτω στην περιγραφή. 3. Φύλλα δάφνης κάτω από το κρεβάτι για καθαρή ατμόσφαιρα. Βάλε μερικά φύλλα κάτω από το κρεβάτι ή στο κομοδίνο. Απελευθερώνουν ένα διακριτικό άρωμα και λειτουργούν σαν φυσικό καθαρτικό του αέρα. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο για τη δάφνη, μην παραλείψετε να τα δείτε. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση. Όσο για τους σχετικούς συνδέσμους, βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.